Καταδεθεί σε πολλά μέρη, ναι. Κάποια αξιοσημείωτα είναι το ναυάγιο της Περιστέρας στην Αλόνησο, το αρχαίο ναυάγιο. Έχω καταδεθεί σε διάφορα άλλα ναυάγια, όπως αυτό στην Κύπρο, στο Ζηνοβία, που είναι ένα μεγάλο φορτηγό πλοίο, κουβαλούσε φορτηγά μάλιστα. Και θεωρείται από τα καλύτερα ναυάγια για να δει την επισκεφτεί. Πριν ένα χρόνο είχα επισκεφτεί τη Μάλτα, που γύρω-γύρω έχει πάρα πολλά ναυάγια από τον πόλεμο. Καθώς και έχω καταδεθεί και σε πολλά... έχω καταδεθεί στο Σπήλαιο των Ελεφάντων, το οποίο στην Κρήτη, το οποίο είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Έχει μέσα απολιθωμένα οστά από ελάφια και από ελέφαντα που κάποτε ζούσαν στον ελλαδικό χώρο, στην περιοχή. Και πρόσφατα έγινα σπηλαιοδίτης και μπορώ να καταδύομαι και στο Σπήλαιο της Λίμνης.